Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη επεισόδιο Natalie's Cozyland. Λοιπόν, για σήμερα έχω ετοιμάσει δύο μπολάκια. Δύο μπολάκια τα οποία είναι από πυλό που στεγνώνει στον αέρα. Δεν χρειάζεται δηλαδή ψήσιμο σε φούρνο. Νομίζω ότι αυτός ο πυλός είναι πολύ εύχριστος και μου αρέσει πάρα πολύ σαν υλικό. Έχω φτιάξει και ένα φύλλο παλιότερα σε ένα άλλο βίντεο πάλι από αυτό το πυλό. Οπότε, αν δεν το έχετε δει, θα σας έχω το link για να το δείτε. Μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe στο κανάλι, να κάνετε like σε αυτό το βίντεο, να πατήσετε το καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις για όλα μου τα νέα βίντεο. Και πάμε λοιπόν, το δούμε. Χρησιμοποιώ λευκό πυλό που στεγνώνει στον αέρα. Φτιάχνω ένα λεπτό σχετικά φύλλο με έναν πλάστη. Κόβω ένα στρόγγυλο κομμάτι με οδηγό ένα μπολ. Έπειτα χρησιμοποιώ το μπολ ως καλούπι. Κάνω την ίδια διαδικασία και με ένα μεγαλύτερο μπολ. Μπορείτε να δείτε και ένα φύλλο για κοσμήματα που έχω φτιάξει σε προηγούμενο επεισόδιο με την ίδια τεχνική. Τα αφήνω να στεγνώσουν καλά. Τρίβω με ένα γυαλόχαρτο για να κάνω πιο λία την επιφάνεια. Τα σκουπίζω με ένα βρεγμένο πανί για να φύγει η σκόνη από τον πυλό. Φτιάχνω λεπτομέρειες με ένα βερνί κινιχιών. Φυσικά μπορώ να χρησιμοποιήσω και ακριλικό χρώμα. Να τα λοιπόν και τα μπολάκια, νομίζω ότι βγήκαν έτσι αρκετά τσαχπίνικα. Γράψτε μου στα σχόλια αν εσείς χρησιμοποιείτε το βερνί κινιχιών αντί για χρώμα σε κάποια από τις κατασκευές σας. Νομίζω ότι ήταν έτσι μια εύκολη κατασκευή, αλλά όμορφη. Να μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe στο κανάλι, like στο βίντεο, να πατήσετε το καμπανάκι για να παίρνετε ειδοποιήσεις για όλα μου τα νέα βίντεο και βέβαια να με βρείτε και στο Instagram και να με ακολουθήσετε. Περνάμε και εκεί πολύ ωραία. Έχουμε ωραία αλληλεπίδραση, έχουμε stories, έχουμε giveaways. Να είστε καλά, να φτιάχνετε πολλά όμορφα πράγματα και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο.